Να αλλάξουμε λίγο θέμα. Βέβαια, έχει σχέση, γιατί τα Εμιράτα είναι ένας στόχος της Ελλάδας για τον ιατρικό τουρισμό. Ιατρικός τουρισμός στην Ελλάδα, πιστοποίηση και τέμος Ελλάς. Είναι η σφραγίδα αναγνωρισιμότητας των κλινικών, αν θέλετε, των παροχών των υπηρεσιών υγείας στο εξωτερικό. Μιλήσαμε με τη διευθύντρια της τέμος, την Αγγελική Κατσάπη. Ας παρακολουθήσουμε το σχετικό ρεπορτάζ. Εδώ και τουλάχιστον 2 χρόνια ακούμε πολλά για τον ιατρικό τουρισμό. Ένα στοίχημα που η Ελλάδα οφείλει να το κερδίσει. Το θέμα είναι ότι πρέπει να δημιουργήσει το brand εκείνο, ούτως ώστε να είναι αναγνωρίσιμο από τις χώρες στόχους και, αν θέλετε, πηγές άντλησης ασθενών. Πόσο όμως είναι γνωστά τα ελληνικά νοσοκομεία στο εξωτερικό, ποια είναι η σφραγίδα η οποία τα κάνει γνωστά και ουσιαστικά αποτελεί το διάβλο προσέγγισης ασθενών με τα ελληνικά νοσοκομεία. Σήμερα στην Ελλάδα υπάρχουν κάποιες μπράντες, αν θέλετε, που δίνουν αυτή τη σφραγίδα. Η μεγαλύτερη και η πιο γνωστή, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλη την Ευρώπη, είναι η Τέμος. Έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας την πρόεδρο των επιθεωρητών της Τέμος International, την Αγγελική Κατσάπη, και να την καλωσορίσουμε στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πραγματικά το στίχημα του ιατρικού τουρισμού είναι ένα δύσκολο στίχημα, γιατί εντάσσεται γενικότερα στις προσπάθειες εξωστρέφειας που μπορεί να έχει ένας επιχειρηματικός οργανισμός. Ειδικότερα στον κλάδο της υγείας τα πράγματα είναι εξαιρετικά πιο δύσκολα, γιατί θα πρέπει να τεκμηριώνεται και η εμπιστοσύνη και η αξιοπιστία στον πάροχο υγείας, στους επιστήμονες που πλαισιώνουν όλη αυτή προσπάθεια. Αυτό φυσικά είναι δύσκολο να οριστεί και να τεκμηριωθεί. Ο ρόλος των οργανισμών πιστοποίησης διεθνώς είναι αυτός ακριβώς. Το να παρέχουν την σφραγίδα εμπιστοσύνης έναντι της διεθνούς αγοράς για τον πάροχο ο οποίος επιθυμεί να δραστηριοποιηθεί στο εξωτερικό. Η Τέμος εντάσσεται μέσα σε αυτούς τους οργανισμούς που έχουν ακριβώς. Προλαβα την ερώτησή μου ακριβώς. Το προφίλ της Τέμος. Το προφίλ της Τέμος είναι ενός οργανισμού πιστοποίησης, ενός αντικειμενικού τρίτου μέρους πιστοποίησης και επιθεώρησης υπηρεσιών, με συγκεκριμένη εξειδίκευση, με κάθετη εξειδίκευση σε υπηρεσίες υγείας και στον ιατρικό τουρισμό. Δεν είναι τυχαίο το ότι όλοι οι πελάτες μας, οι πάροχοι υπηρεσιών υγείας που είναι πιστοποιημένοι κατά Τέμος, προέρχονται από 13-14 διαφορετικές χώρες ανά τον κόσμο. Εξειδικεύονται στη διαχείριση των διεθνών ασθενών, έχουν τεράστια εμπειρία στη διαχείριση είτε διεθνών ασθενών γενικώς, είτε ειδικά elective medical tourism, επιλεκτικών δηλαδή τουριστών οι οποίοι ταξιδεύουν για να πάρουν ιατρικές υπηρεσίες. Επειδή ο λόγος σας είναι χυμαρώδης, ήθελα έτσι καταρχήν να πούμε, αυτή η πιστοποίηση αφορά νοσοκομεία μόνο ή και άλλους φορείς υγείας? Αφορά υγειονομικές υπηρεσίες, όλες. Όχι μόνο νοσοκομεία. Λοιπόν, Μάλιστα. Υπάρχουν εξειδικευμένα συστήματα που περιλαμβάνονται στο ευρύτερο σύστημα της Τέμος, που αφορούν συγκεκριμένες δομές. Κέντρα εξωσωματικής, οδοντιατρικές κλινικές, κέντρα αποκατάστασης και υπηρεσίες αποθεραπείας αποκατάστασης, κλινικές, δευτεροβάθμιες, τριτοβάθμιες. Συνεπώς, όλη η γκάμα των υπηρεσιών υγείας καλύπτεται μέσα από τις προδιαγραφές, από τα διεθνή κριτήρια ποιότητας της Τέμος. Εσείς αξιολογείτε την ξενοδοχειακή υποδομή ή και τις υπηρεσίες υγείας ενός νοσοκομείου? Όπως συνηθίζω να λέω και στους πελάτες μας, εξετάζουμε τα πάντα. Δεν υπάρχει τίποτα το οποίο να εξαιρείται από τον έλεγχο, από την επιθεώρηση και από την αξιολόγηση των κριτηρίων λειτουργίας. Οι υποδομές είναι ένα κομμάτι από αυτά. Οι οριζόντιες διαδικασίες διαχείρισης του ασθενή, οι ιατρικές υπηρεσίες, οι νοσηλευτικές υπηρεσίες, ακόμη και οι υπηρεσίες, όπως λέμε εμείς, του παρασκηνίου, όπως είναι η καθαριότητα, η υγιεινή, η διαχείριση των λοιμόξεων, η διαχείριση των υλικών, η διαχείριση του εξοπλισμού, όλο το πλαίσιο, όπως φυσικά ειδικότερα η διαχείριση των ξένων ασθενών, γιατί υπάρχουν και εκεί ιδιαίτερες ανάγκες, όπως μπορείτε να αντιληφθείτε. Όλο αυτό λοιπόν το πλαίσιο εμπίπτει μέσα στο ρόλο της δικής μας, του δικού μας ελέγχου και αξιολόγησης. Θεωρείτε ότι η σφραγίδα η δική σας, που είναι εξ όσων γνωρίζω πιο γνωστή στην Ευρώπη, αποτελεί παρακαταθήκη στο να έρθει ένας ξένος ιατρικός επισκέπτης στην Ελλάδα, ή μπορεί να πάει και σε κάποιο νοσοκομείο το οποίο δεν έχει μια σφραγίδα, όχι απαραίτητη δική σας, κάποιο άλλο? Ναι, δυστυχώς αυτό που λέμε πληροφορημένη επιλογή
των τουριστών ή των ασθενών, τέλος πάντων, που θα έρθουν στη χώρα μας, είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο ζήτημα. Αυτοί οι οποίοι έρχονται οργανωμένοι μέσα, δηλαδή από τουριστικά πρακτορεία, και μιλάω τώρα για τους τουρίστες, έτσι, ή για τα οργανωμένα πακέτα ιατρικού τουρισμού που έρχονται μέσω facilitators, αυτοί σίγουρα έχουν μια κατευθυνόμενη επιλογή. Επειδή όμως μέχρι σήμερα η αγορά η συγκεκριμένη είναι αδόμητη, θα έλεγα ότι έχουμε περιστατικά και των δύο κατηγοριών, δηλαδή περιστατικά που έρχονται δομημένα και με references, με αναφορά σε συγκεκριμένους παρόχους, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν από μόνοι τους προκειμένου να βρουν. Για αυτούς οι οποίοι έρχονται μέσω references, η Temos έχει πραγματικά μία ξεχωριστή θέση, διότι το ίδιο το σύστημα φτιάχτηκε κατά απέτηση των διεθνών ασφαλιστικών, των ασφαλιστικών της Κεντρικής και Βόρειας Ευρώπης και μεγάλων tour operators όπως η TUI ή medical assistances που συνεργάζονται με operators για τη δημιουργία ενός αξιόπιστου συστήματος που θα καλύπτει την τουριστική ιατρική. Και κατ' επέκταση βέβαια γενικότερα τη διαχείριση των ξένων Πολύ ασθενών. σημαντικό αυτό, γιατί για να καταλάβουν οι τηλεθεατές μας ότι η ασφαλιστική εταιρεία που καλύπτει τον κάθε τουρίστα θέλει λοιπόν ένα αξιόπιστο φορέα που να αναγνωρίζει, άρα εκεί να στείλει και τον πελάτη της. Είναι έτσι ακριβώς και έχουμε πολύ απτά παραδείγματα, ειδικά πελάτες μας από τα νησιά που έχουν πιστοποιηθεί κατά Temos τα τελευταία 3 χρόνια, μας μαρτυρούν ότι έρχονται απευθείας οι εκπρόσωποι της γερμανικής, αυστριακής εταιρείας, της σκανδιναβικής εταιρείας, ασφαλιστικής εταιρείας και τους συγχαίρουν για την πιστοποίηση και τους προτιμούν στη συνεργασία μαζί τους. Κάτι το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, τους φέρνει σε ένα προβάδισμα σε σχέση με όλη την υπόλοιπη αγορά.